Το Γκούμα που έχει προωθηθεί αρκετός κόσμος στην περιοχή του Ρουστού. Ο Μπασινάς απευθείας μπαίνει στη φάση ο Λιμπερόπουλος. 1-0 ο Λιμπερόπουλος για τον Παναθηναϊκό στο 24. Η λάθος απόκρουση από το Ρουστού και ο Μαρκαριάν που πανηγυρίζει. Γίνεται το έλα να δει στη Λεωφόρο. Απίστευτο λάθος του Ρουστού, δώρο. Εδώ λοιπόν το replay. Ο Ρουστού χάνει την μπάλα, βεβαίως είναι ο Λιμπερόπουλος, πολύ ωραία. Σας έλεγα για τον Λιμπερόπουλο, είναι σε μεγάλη φόρμα. Και βέβαια το σημαντικό είναι λάθος από το Ρουστού. Δέκτες σας, η παλιά για τον Βαζέκα, ευκαιρία, ο Βαζέκα το σουτ γκολ. 4-1 για τον Παναθηναϊκό, το καλύτερο φινάλε. 4-1 για τον Παναθηναϊκό. Με τον Κριστό Βαζέκα να κοντρολάρει, να πλασάρει όπως έπρεπε και να γράφει το 4-1. Μια μεγάλη εμφάνιση, ένα μεγάλο αποτέλεσμα, μια μεγάλη πρόκριση για την ομάδα του Σέρτζο Μαρκαριάν. Και βέβαια τι καλύτερο για τους φίλους του Παναθηναϊκού που σημειώνει αυτό το κόλλο αγαπημένος εξέδρας, ο πάντα έφηβος Βαζέκα. Η αλλαγή του Μαρκαριάν, ο οποίος πανηγυρίζει στον πάγκο. Η παλιά για τον Βαζέκα. Στην ίδια θεία πρέπει να ήταν ο Πολωνός. Πολύ ωραία, τελειώνει τη φάση βέβαια, αλλά νομίζω ναι, μου λέει ο Νίκος Σκινάς, ενώ βλέπουμε το replay, ότι ο Μαρκαριάν τραγουδάει τον ύμνο του Παναθηναϊκού. 4 λεπτά καθυστέρηση και πάλι ο Βαζέκα, θαυμάσιο πλασέ, εκτός θέσης ο Ρουστού, είχε κλείσει την άλλη γωνία. Στολτίδης για τον Γιωβάνι, καλή κίνηση ο Βραζιλιάνος, στο σουτ χαμηλά Μονδραγών. Η σέντρα ελέγχεται προς την κλίνη από τον Χασάν, το σουτ του Μαυρογεννήτη, γκολ! 1-0 Ολυμπιακός στο 6. Πάλι λάθος, ο Ντεμπούρ περνάει ο Γιωβάνι από τον Μονδραγών. Έξω στον Καστίγιο, ναι, όχι, δοκάρι. Ο Ντεμπούρ λάθος, κυνηγάει ο Καστίγιο. Δεν μπορεί να τον κρατήσει ο Ντεμπούρ. Καστίγιο περνάει και από τον Μονδραγών, τώρα είναι γκολ! 2-0 στο 34. Ένα δώρο από την Γκαλατασαράι που αυτή τη φορά ο Καστίγιο δεν το πετάει στα σκουπίδια, αλλά μόνο μες στα δίχτυα της τουρκικής ομάδας. Χασάν, κατά μέτωπον, Χακάν, Χασάν. Ο Καταργιαννάκης με τα πόδια στην πρώτη ευκαιρία της. Το κόρνερ του Τζόρτζεβιτς. Κεφαλιά, εκπληκτική απόκρουση του Μονδραγών, ο Καφές. Και τον Ντεμπούρ περνάει ο Γιωβάνι. Και εδώ έχει την ευκαιρία για το 3-0 και είναι ένα αποθεωτικό φινάλε από τον Βραζιλιάνο στο 6ο λεπτό του επιπλέον χρόνου στο δεύτερο ημίχρονο. Αμέσως όμως αιτή για τον Βιτόλο και πάλι Βινίσιος, η σέντρα, η μπάλα στο Βιερίνια, γκολ! 1-0 στο 19, παίρνει την απόκρουση ο Πορτογάλος και με το σουτ στην κίνηση με δύναμη από τη σέντρα του Μπουσαϊντή. Η απόκρουση, η μπάλα φτάνει στον Βιερίνια, το σκέφτεται ούτε στιγμή, σουτάρει όπως του έρχεται η μπάλα και τη στέλνει στη γωνία με δύναμη, στη γωνία του Βολκάν. Δεν έχει κανένα περιθώριο για να αντιδράσει. Προσπάθεια τώρα από τον Σάντος. Επιμένουν οι Τούρκοι. Γκαρσία για τον Βιερίνια, είναι καλή πάσα, ευκαιρία για το 2-0 έξω. Πλασάρει πάνω από τα δοκάρια ο Βιερίνια, ο οποίος νομίζω ότι είναι σε μεγάλη βραδιά. Σέντρα από τον Λίνο, δεν μπορεί ο Σαλπιγκί. Θα δούμε τώρα τον Μουσλίμοβιτς, περνάει από τον Βολκάν, γυρίζει. Δεν ξέρω αν πρόλαβε την μπάλα. Ο παίκτης της Φενέρ την πρόλαβε. Ο οποίος προσπαθεί να αποφύγει τον Βολκάν, γυρίζει και τρέχει ο παίκτης της με πυρσούς αναμένους τώρα από την πλευρά όπου είναι η Τούρκη. Τελέστηκε τελικά η ΕΠΕΜ, είναι κυκλωμένος από 3 παίκτες, δεν καταφέρει να δώσει για τον Άλεξ, κυνηγάει, διεκδικεί την μπάλα και παίρνει φάουλ από παίκτες της Φενέρ. Εδώ βλέπετε ξανά πως σήκω. Κοντά είναι όπως και νωρίτερα ο Μεχμετοπούς. Τελικά ο Άλεξ ήταν που εκτέλεσε στη γωνία του Κρέσιτς, ο οποίος δοκάρει. Ο Βιερίνια είναι μόνος, κατεβάζει, γυρίζει, ευκαιρία, απίστευτο! Σε κενή εστία ο Παπάζογλου σουτάρει πάνω από τα δοκάρια. Ο Νιάνγκ. Δυνατό το σούτ από τον Σενεγαλέο στα σώματα. Η ευκαιρία για την Φενέρ, σώζει ο Κρέσιτς. Και στο σούτ, νέα επέμβαση από τον Κρέσιτς. Γιαννούλης. Σουβάμπ.
Με εξωτερικό φάλτσο με το αριστερό η πάσα. Βγάζει πολύ καλά τον Δημήτρη Γιαννούλη έξω. Καλά Τζόλης. Γκολ! Στο 7. Το Wonder Kid. Το παιδί θαύμα. Από έναν έξοχο συνδυασμό της αριστερής πλευράς του ΠΑΟΚ και η αγκαλιά του Χρήστου Τζόλη στον προπονητή του, στον Αμπέλ. Κεφαλιά από τον Σβάμπ. Μάχη του Πέλκα με τον Βίντα. Η κάθετη του Πέλκα για τον Ακπομ. Κλείνει ο Wellington, γυρίζει 2-0. Και πάλι, το πιστεύετε ή όχι, Χρήστος Τζόλης. Στο 24. Η βραδιά ξεκίνησε καλά και εξελίσσεται ακόμη καλύτερα. Το σούτ από την assist του Τσούμπα Ακπομ δίνει στον ΠΑΟΚ αυτό το 2-0. Έκανε επαφή με την μπάλα, καθοδόν προς την εστία ο τερματοφύλακας, ο Ερσίν δεν ήταν αρκετή για να σταματήσει. Αυτή τη φορά δοκιμάζουν έναν διαφορετικό τρόπο στην εκτέλεση. Η μπάλα φτάνει με κάποιο τρόπο στον Λένς για ένα σούτ που δεν περνά από τον πρώτο παίκτη, ο οποίος πρώτος παίκτης είναι ο Σβάμπ και αποφασίζει να αλλάξει το παιχνίδι και παίρνει την μπάλα ο Ακπομ και ανεβαίνει ο Ελκαντουρί και ανεβαίνει και ο Πέλκας και ανεβαίνει και ο Τζόλης. Ευκαιρία για το 3-0 και μπαίνει με την μπάλα μέσα στα δίχτυα από assist του Χρήστου Τζόλη ο Δημήτρης Πέλκας πριν το ημίωρο. 2 γκολ και 1 assist από τον μικρό, τον Χρήστο Τζόλη. 4 παιχνίδια. Είναι ένα και ο Δημήτρης ο Πέλκας από ένα βαθμό στο 0 η Adverb. Και τον αφήνουν ακόμα. Ο Φερντί κάνει και το σουτ. Κατάλαβε την πορεία της μπάλας ο Βάτσλικ. Δεν ήταν άσημο το σουτ, αλλά έφευγε out την μπάλα. Απλά εδώ ο Τικίνιο αφήνει υπέροχα για τον Μασούρα. Ο Τικίνιο μες στην περιοχή. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Η μπάλα στα δίχτυα. Με το ξεκίνημα της αναμέτρησης ο Πορτογάλος σκοράρει σε τρίτο σερί παιχνίδι. Ο Βραζιλιάνος είναι το συγγνώμη. Τικίνιο και Ολυμπιακός προηγείται στο Σουκρού Σαράτσογλου. Πέρασε από τον Μπα Βαλένσια μες στην περιοχή επικίνδυνα. Άστοχος. Η μπάλα out στο 8ο λεπτό. Πρόλαβε ο Πέλκας, η κεφαλιά, η μπάλα out. Όχι, είναι out. Πριν προλάβει ο Πέλκας, ανεβαίνει και ο Ρώση. Βαλένσια μες στην περιοχή. Θα κάνει το σουτ. Ο Βάτσλικ σταθερά μπλοκάρει την μπάλα. Από τον Σαλάι κάνει και τη σέρα στο πέναλτι το σουτ. Η απόκριση του Αλτάι. Ο Καμαρά πήγε να κάνει το 0-2 στο 35. Μασούρας πήγε να βρει ο Κάμα του. Και εδώ μες στην περιοχή και το σουτ. Η μπάλα out. Εδώ είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία που χάνει ο... Οπότε η δεξιά πλευρά του Ολυμπιακού και με την προσθήκη του Ραλά. Άλλη μια σέντρα. Ο Βαλένσια από κοντά. Ο Νόβακ δεν προλαβαίνει να μπει στη φάση. Η σέντρα. Δεν βγαίνει ο Βάτσλικ και ο Πέλκας κάνει απίστευτη ευκαιρία γιατί έρχεται. Η σέντρα. Ο Πέλκας στο σουτ. Δοκάρει μπάλα και out. Η πιο μεγάλη ευκαιρία της Φενέρμπαξε χάνεται από τον Πέλκα. Στο 52. Ακιμπού. Το σουτ, η απόκριση του Αλτάι. Κόρνερ. Περίμενε και ο Νιεκούρα από την άλλη πλευρά. Τικίνιο. Προς το πέναντι. Ο Καμαρά τεράστια ευκαιρία. Νέο σουτ ο Μασούρας. Γκολ. Γκολ. 0-2 Ολυμπιακός. Την κολάρα βάλε ο Μασούρας. Στο 62. Η τεράστια ευκαιρία που χάνει ο Καμαρά. Ο Αλτάι, ο Μασούρας 3-0. 3-0, θρίαμβο στην Τουρκία. Δεύτερο προσωπικό τέρμα του Μασούρα. Φοβερό παιχνίδι, φοβερή βραδιά. Ο ίδιος θα κάνει τη σέντρα, η μπάλα θα περάσει out. Και καλά είναι και ο Τικίνιο, ο Μασούρας, ο Αλτάι. 5 λεπτό. Άλλη μια σέντρα από κοντά ο Βάτσλικ. Απίστευτη απόκρουση.